Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Ακόμη ένα βαρβάτο βίντεο για τη σημερινή παρουσίαση. Σήμερα θα δούμε το Transformers Legacy Generation Selects Titan Class Black Zarak. Και όπως βλέπετε το κουτί είναι τεράστιο. Είναι παιδιά πάρα πολύ βάρη κουτί. Μ' αρέσει πάρα πολύ το artwork αυτού του κουτιού. Ένα badass artwork για έναν badass χαρακτήρα. Η φιγούρα είναι για ηλικίες από 15 χρονών και πάνω. Αυτή είναι η πάνω πλευρά του κουτιού. Αυτή εδώ είναι η κάτω πλευρά του κουτιού. Βλέπουμε συνεχίζει το artwork. Δεν μου αρέσει όμως όταν βάζουν σε τόσο ωραία κουτιά αυτά εδώ τα αυτοκόλλητα. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Τέλος πάντων, εδώ είναι η μία πλευρά του κουτιού. Βλέπουμε ένα πολύ ωραίο Decepticon σύμβολο ακριβώς εδώ. Η άλλη πλευρά του κουτιού. Αυτή εδώ είναι η πίσω πλευρά του κουτιού. Και κοιτάξτε τώρα, θα ανοίξω εδώ πέρα το κουτί και θα δούμε ένα πολύ ωραίο artwork εσωτερικά του κουτιού. Και μέσα εδώ είναι η φιγούρα μαζί με όλα τα παρελκόμενα και τις οδηγίες. Παιδιά, το κουτί είναι πάντως πάρα πολύ ωραίο, πολύ μου αρέσει. Λοιπόν, η φιγούρα έρχεται με αυτό εδώ πέρα το χαρτάκι, το οποίο δεν μας ενδιαφέρει, και φυσικά έρχεται με τις οδηγίες, οι οποίες είναι ένα μεγάλο φυλάδιο. Βέβαια η μεταμόρφωση του Black Zarak είναι εύκολη, απλά επειδή είναι Titan Class φιγούρα έχει και πολλές ιδιότητες και πολλά, ας το πούμε, εξαρτήματα. Λοιπόν, αυτά με τις οδηγίες και πάμε να δούμε το μεγάλο αγόρι. Και εδώ έχουμε το Black Zarak έξω από το κουτί του και όπως βλέπετε χρειάζεται συναρμολόγηση. Έχω την κάμερα αναχείρας. Σε περίπτωση που δεν ξέρετε ποιος είναι ο Black Zarak, ήταν ο μεγάλος κακός στη σειρά Transformers Master Force του 1988. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς θα συναρμολογήσουμε το Black Zarak όταν το βγάζουμε έξω από το κουτί. Εδώ θα φωνάξω τη βοήθεια του Στέφανου, γιατί εγώ θα κρατάω την κάμερα. Έτσι, ναι, να ήταν μόνο αυτό. Λοιπόν, ας στρώσουμε λίγο πρώτα απ' όλα, γιατί έτσι βγήκε από το κουτί. Λοιπόν, για να τους στρώσουμε, θα βγάλουμε και λίγο προς τα έξω να φαίνεται πιο μπάντας. Για να μόνο τα γόνατά του είναι τεντωμένα. Θα πρέπει να βγάλουμε και εδώ κάτω τα δάχτυλά του. Ωραία. Και πάμε τώρα για τη συναρμολόγηση. Ας ξεκινήσουμε λίγο πρώτα από το πίσω το κομμάτι. Αυτό εδώ, επειδή αυτά εδώ τα peg θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ, σημαίνει ότι θα έρθει έτσι. Άρα αυτό εδώ το κομμάτι έρχεται και μπαίνει εδώ και το φέρνουμε για να το κουμπώσουμε. Η πλάτη είναι έτοιμη. Μετά παίρνουμε το κολάρο. Αυτές εδώ οι προεξοχές θα έρθουν να κουμπώσουν σε αυτές εδώ τις δύο τις τρύπες. Παίρνουμε το κεφάλι. Παίρνουμε και το headmaster. Το διπλώνουμε, το τοποθετούμε εδώ κάτω. Και όλο αυτό έρχεται και κουμπώνει εδώ. Λίγο λοξά βέβαια, γιατί εμποδίζει το κολάρο πίσω. Έτσι. Μετά παίρνουμε αυτά τα δύο τα κανόνια. Και αυτές εδώ οι προεξοχές θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ, λοξά. Μετά
Η ασπίδα αυτή εδώ έρχεται και κουμπώνει πίσω. Αυτές εδώ οι προεξοχές έρχονται και κουμπώνουν εδώ πέρα στο ανάποδο για να μην προεξέχει προς τα πάνω. Και τέλος θα μοντάρουμε λίγο αυτό εδώ κάτω, το δόρυ του που είναι λίγο μακρύ. Αυτά τα τρία ενώνονται μεταξύ τους λαθώς εδώ, το μεγάλο πάει κάτω, ένα και ένα δύο, και αυτό εδώ που έχει τις δύο προεξοχές θα έρθει, το ένα θα κουμπώσει εδώ, το άλλο θα κουμπώσει εδώ και αυτό θα κουμπώσει εδώ, και έχουμε το δόρυ του Black Zarak. Όπως βλέπετε είναι τεράστιο, και ας το διπλώσουμε και ας το βάλουμε στο χέρι του. Δεν έχει κάποιο peg, απλά πρέπει να το βάλεις και να το πιάσεις με τη δαγκάνα όσο καλύτερα γίνεται. Και ο Black Zarak είναι έτοιμος. Λοιπόν, αυτός εδώ πέρα είναι, δείχνει πάρα πολύ ωραίος. Φυσικά είναι μια μοντέρνα στιλιζαρισμένη εκδοχή του G1 Black Zarak και προφανώς επειδή δεν είναι masterpiece φιγούρα, δεν είναι cartoon accurate εντελώς. Μα και πάλι έτσι όπως είναι, μοιάζει πάρα πολύ στην G1 εκδοχή του. Όπως θα δείτε, το δόρυ του είναι λίγο πιο μεγάλο και από αυτόνα, είναι τεράστιο το δόρυ. Η φιγούρα είναι γύρω στα 55 εκατοστά ψηλή μέχρι εδώ στο κεφάλι και μέχρι στα κέρατα είναι γύρω στα 57,5 εκατοστά. Αλλά και πάλι σε σχέση με τους παλιότερους τιτάνες είναι κοντός, πιο κοντός. Θα θέλαμε δηλαδή ένα upgrade kit που να του δίνει λίγο ύψος εδώ πέρα στα πόδια. Γενικώς πάντως το βάψιμό του είναι πάρα πολύ καθαρό, έχει ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες, σε όλο το μήκος του σώματός του έχει πολύ ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες και οι κλειδώσεις του είναι πάρα πολύ σφιχτές. Αυτό θα το δούμε σε λίγο στην άρθρωση. Επίσης έχω παρατηρήσει ότι το χρυσό χρώμα εδώ πέρα είναι μεταλλικό, ενώ εδώ είναι matte. Τώρα δεν ξέρω γιατί το κάνανε έτσι, αλλά τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Επίσης στη σειρά είχε ένα όπλο, δείτε λίγο αυτήν εδώ πέρα τη φωτογραφία, βλέπετε. Εδώ η Hasbro δεν μας το έδωσε, τσιγκουνεύτηκε, αλλά μας το δίνει η DNA με τα upgrade kits, οπότε παιδιά θα πρέπει να σκάσετε παραπάνω λεφτά για να αποκτήσετε αυτό εδώ πέρα το όπλο. Πάμε να δούμε όμως τώρα και λίγο τα gimmicks της φιγούρας. Λοιπόν, το πρώτο gimmick είναι με αυτά εδώ πέρα τα όπλα, όπως βλέπετε περιστρέφονται και εάν θέλουμε μπορούμε να τα αφαιρέσουμε και να τα κουμπώσουμε εδώ στην τρύπα που έχει στο βραχιόνιο, στο αντιβράχιο, και μπορούμε επίσης να τα κουμπώσουμε και εδώ. Δεν βλέπω τώρα καλά. Ορίστε. Ή ακόμα και σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες. Εδώ, σε αυτές εδώ. Και να είναι κάπως έτσι. Λοιπόν, το επόμενο gimmick είναι η ασπίδα του. Για αρχή θα πάμε εδώ πέρα κάτω στα πόδια και θα βγάλουμε από εδώ αυτά τα χρυσά κομμάτια. Είναι κουμποτά, βλέπετε. Θα το κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Έτσι ακριβώς. Και μετά πάμε εδώ πέρα πάνω στην πλάτη, όπου θα βγάλουμε αυτό εδώ το κομμάτι.
το οποίο επίσης είναι κουμποτό. Και παίρνουμε τώρα αυτά τα δύο τα κομμάτια και τα ενώνουμε. Εδώ παιδιά θέλει λίγο προσοχή, οι προεξοχές είναι πολύ σφιχτές. Όπως βλέπετε είναι αρκετά σφιχτό και ερχόμαστε εδώ και τα ενώνουμε μεταξύ τους. Και έχουμε αυτήν εδώ πέρα την ασπίδα. Εννοείται πως αυτές εδώ τις δαγκάνες τις βάζουμε όπως θέλουμε εμείς. Και ερχόμαστε εδώ στα πλάγια του χεριού και αυτές εδώ πέρα οι τρύπες, μάλλον οι προεξοχές, θα έρθουν να ενωθούν με αυτές εδώ πέρα τις τρύπες και αυτά εδώ θα έρθουν να ενωθούν με αυτές εδώ πέρα τις τρύπες. Και τώρα ο Black Shark έχει έτοιμη την ασπίδα του. Και το δόρυ, τώρα που βγάλαμε αυτό εδώ το κομμάτι από την πλάτη, μπορούμε να το αποθηκεύσουμε εδώ πέρα πίσω. Βλέπετε το δόρυ έχει αυτήν εδώ την προεξοχή, η οποία θα μπει σε μία από αυτές τις δύο τις τρύπες. Το κουμπώνουμε και όπως βλέπετε στέκεται τέλεια. Τα λέμε τέλεια, εννοούμε τέλεια. Δεν πρόκειται να πάει πουθενά. Πάμε τώρα να δούμε την άρθρωση της φιγούρας. Καταρχάς εδώ οι κεραίες του κινούνται μπρος πίσω, το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως, δεν μπορεί να κοιτάξει προς τα πάνω και κοιτάζει λίγο προς τα κάτω. Για να το δείτε κιόλας, τόσο μόνο πάει προς τα κάτω και δεν έχει κλείσει αριστερά και δεξιά. Θα ήθελα λίγο καλύτερη άρθρωση εδώ πέρα στο κεφάλι, αλλά εντάξει, δεν έχει λαιμό, οπότε δεν μπορεί να κάνει κάποιες συγκεκριμένες κινήσεις. Λοιπόν, το χέρι περιστρέφεται πλήρως, έχει πολύ σκληρές, πολύ σφιχτές κλειδώσεις παιδιά, έρχεται πάνω ως εδώ. Έχουμε περιστροφή εδώ στον αγκώνα, ακούτε όλα είναι σε ratchet συνδέσμους, 90 μοίρες λύγισμα στον αγκώνα. Έχουμε ένα λύγισμα προς τα μέσα από αυτήν εδώ πέρα την πλευρά του χεριού και το χέρι κινείται προς τα μέσα από αυτό εδώ το σημείο. Η δαγκάνα εδώ πέρα κινείται μέσα έξω και αυτά εδώ τα κομμάτια κινούνται επίσης μέσα έξω μεμονωμένα. Έχουμε περιστροφή στη μέση, φυσικά η φιγούρα δεν μπορεί να σπάσει τη μέση προς τα μπροστά. Τώρα όσο για τα πόδια, θα ανοίξουμε αυτά εδώ τα κομμάτια από εδώ πέρα πίσω και το πόδι έρχεται πάνω ως εδώ. Ας τον ταρακουνήσουμε λίγο, βλέπετε δεν πέφτει το πόδι. Το πόδι έρχεται πίσω ως εδώ. Πλάγια ως εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται. Το ταρακουνάω τώρα παιδιά, δεν πέφτει το πόδι, πολύ καλές οι κλειδώσεις, πολύ σφιχτές. Έχουμε περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς.
έχουμε διπλό σύνδεσμο στο γόνατο. Βλέπετε το πόδι χτυπάει πάνω στην πλάτη. Πολύ καλό αυτό, παιδιά. Δεν έχουμε περιστροφή στο πόδι, αλλά το πόδι έχει ένα σπάσιμο αστραγάλου και εδώ μπροστά τα δάχτυλα κινούνται προς τα πάνω λόγω της μεταμόρφωσης. Επίσης το πόδι δεν μπορεί να κινηθεί πάνω κάτω. Εδώ θα ήθελα λίγο καλύτερη άρθρωση κάτω στα πόδια, αλλά τώρα έτσι πως είναι σχεδιασμένη η φιγούρα δεν βλέπω να γίνεται κάτι διαφορετικό. Επίσης δεν μου αρέσει αυτό εδώ το κενό εδώ. Νομίζω θα μπορούσα να είχαν βάλει ένα πάνελ να κρύβει αυτό το κενό. Αυτό εδώ πέρα το κενό χρησιμοποιείται κατά τη διάρκεια της μεταμόρφωσης. Όλο αυτό εδώ πέρα το πόδι μπαίνει εδώ πέρα μέσα. Τώρα εντάξει, θα μπορούσα να είχαν βάλει ένα πάνελ, αλλά εντάξει, Hasbro είναι αυτή, μην περιμένετε και πολλά. Πάμε τώρα να δούμε και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Takara Tomy God Jinrai. Αυτός, παιδιά, είναι ο χαρακτήρας που σκότωσε τον Black Zarak. Εντάξει, βέβαια στο καρτούν δεν ήταν τόσο μικρός, πιο ψηλός ήταν. Απλά τώρα εντάξει, η κλίμακα δεν είναι σωστή. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Masterpiece MP13 Sunwave. Φυσικά και εδώ πέρα η κλίμακα δεν είναι σωστή. Απλά βλέπετε έτσι μια ιδέα. Εδώ θα το δούμε δίπλα σε μια Legends Class φιγούρα, τον Core Class Optimus Prime, μια Micromaster φιγούρα και ένα Headmaster το οποίο κάθεται εδώ πέρα δίπλα στο κεφάλι του. Νομίζω πως ο Black Zarak σαν κλίμακα κολλάει με Micromasters φιγούρες. Η κανονική κλίμακα αυτή είναι. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Studio Cell Unicron. Φυσικά και εδώ πέρα η κλίμακα δεν είναι σωστή. Ο Unicron μεταμορφωνόταν σε πλανήτη και ήταν πολύ τεράστιος και ήταν πολύ πιο μεγάλος από έναν Τιτάνα. Και εδώ θα το δούμε δίπλα στον Τιτάνα Titan's Return Fortress Maximus. Εδώ πέρα, παιδιά, ο Black Zarak φωνάζει δώστε μου ένα upgrade kit να ψηλώσω παραπάνω. Δυστυχώς η Hasbro μας χαμήλωσε την κλίμακα και τώρα εμείς πρέπει πάλι να στάξουμε λεφτά για να κάνουμε τον Black Zarak πιο ψηλό. Αλλά πάντως φαίνονται και οι δύο πάρα πολύ όμορφα μαζί. Λοιπόν, πάμε τώρα να το μεταμορφώσουμε σε σκορπιό μορφή.
Και αυτή εδώ, παιδιά, είναι η μορφή του σκορπιού. Δείχνει πάρα πολύ ωραίος από κοντά. 2-3 πραγματάκια που έχω να πω είναι ότι εδώ τα πόδια του σκορπιού κουνιούνται σε διάδες από αυτό εδώ πέρα μέσα το σημείο, και μετά όλα τα πόδια κινούνται μεμονωμένα από αυτόν εδώ το σύνδεσμο, και μετά λυγίζουν και σε αυτόν εδώ το σύνδεσμο. Επίσης τα χέρια έχουν την άρθρωση που είχαν και στην ρομπότ μορφή. Εδώ το κεφάλι περιστρέφεται, κουνιούνται φυσικά και οι κεραίες πάνω κάτω και λίγο κινείται και το κεφάλι προς τα κάτω. Δεν μ' αρέσει αυτό εδώ πέρα το κενό που έχει εδώ. Νομίζω θα μπορούσαν να βάλουν ένα πανελάκι να το καλύψουν, αλλά τέλος πάντων δεν πειράζει. Επίσης εδώ η ουρά είναι λίγο χαλαρή, βλέπετε πέφτει, αλλά άμα το πατήσετε εδώ πέρα, έτσι εδώ, θα μείνει η ουρά. Τώρα θα πρέπει να το συναρμολογήσετε από εδώ για να βάλετε βερνίκι. Δεν ξέρω αν γίνεται, δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Πάντως η ουρά του κινείται μπρος πίσω από αυτόν εδώ το σύνδεσμο, κινείται πάνω κάτω από αυτόν εδώ το σύνδεσμο και κινείται πάνω κάτω και από αυτόν εδώ το σύνδεσμο που είναι χαλαρός. Πάντως δεν έχει κάτι ιδιαίτερο σαν ιδιότητες, εκτός από αυτό εδώ πέρα το καπάκι που ανοίγει και βλέπουμε μέσα να κάθεται το Headmaster. Για να το ξανακλείσουμε. Και μου αρέσουν, παιδιά, πάρα πολύ οι σκαλιστές λεπτομέρειες που έχει η φιγούρα. Βλέπετε εδώ πέρα και τους προωθητήρες. Έχει εδώ πέρα πίσω πολλές σκαλιστές λεπτομέρειες. Θα τον γυρίσω λίγο να δείτε πως είναι και από την πίσω πλευρά. Ωραίος είναι, δεν είναι άσχημος. Δείτε και εδώ πέρα πως είναι. Πάρα πολλές σκαλιστές λεπτομέρειες. Και την ουρά του θα την ήθελα ασημή. Στο καρτούν ήταν ασημή. Δείτε μια φωτογραφία εδώ πέρα. Και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Generations Sandstorm. Βλέπετε τη διαφορά μεγέθους. Φυσικά δεν κολλάνε σε κλίμακα μαζί. Δίπλα στον Masterpiece Ratchet. Και εδώ φυσικά η κλίμακα δεν είναι σωστή. Και τέλος δίπλα σε ένα Micromaster. Κοιτάξτε πόσο μικροσκοπικό είναι, αλλά νομίζω πως αυτή είναι η σωστή κλίμακα. Λοιπόν, πάμε τώρα να το μεταμορφώσουμε σε βάση μορφή.
Και αυτή εδώ πέρα είναι η βάση μορφή. Ωραία φαίνεται. Όσοι είχατε τον Scorponok, μην περιμένετε κάτι διαφορετικό, είναι λίγο πολύ παρόμοιοι. Λοιπόν, μπορείτε να βάλετε πάνω Micromaster φιγούρες, μπορείτε να το γεμίσετε με ό,τι θέλετε και εδώ έτσι. Και εάν έχετε Headmaster φιγούρες, έχει κάτι προεξοχές πολύ μικρές, δεν ξέρω αν τις βλέπετε εδώ πέρα, δεν ξέρω αν το πιάνει η κάμερα εδώ, και έρχονται και κουμπώνουν τα Headmasters έτσι και δεν πέφτουνε. Έχει δύο από εδώ, άλλα δύο από αυτή την πλευρά και έχουμε και ένα διπλό εδώ, το οποίο είναι για αυτόν εδώ. Και αν έχετε φυσικά και τον Ironworks, μπορείτε να τον ενώσετε και φυσικά να κάνετε ωραίες βάσεις. Πολύ ωραία ιδιότητα και αυτή. Και κάτι τελευταίο, αυτό εδώ πέρα το καπάκι ανοίγει, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σαν μπουντρούμι, ας πούμε. Όποιος ήταν κακό παιδί θα βάζει εδώ πέρα μέσα και στην απομόνωση. Γενικώς πάντως δείχνει πάρα πολύ ωραία η βάση και οι σκαλιστές λεπτομέρειες που έχει δείχνουν πάρα πολύ όμορφες. Και εδώ πέρα βλέπετε έχει ασημή μπογιά και εδώ φυσικά. Ωραία είναι. Το κεφάλι βέβαια μένει απ' έξω, αλλά θα πάμε τώρα να δούμε τη μεταμόρφωσή του. Και αυτός, παιδιά, είναι ο Zarak, βλέπετε, δείχνει πάρα πολύ ωραίος. Μ' αρέσει πάρα πολύ το sculpting εδώ πέρα, δεν είναι αυτοκόλλητο, είναι sculpting, έχει όντως εδώ πέρα κενό και βλέπετε αυτές τις σκαλιστές λεπτομέρειες που έχει εδώ πέρα μέσα, δείχνουν πάρα πολύ ωραίες. Επίσης μ' αρέσει πολύ και το κεφάλι του, το πρόσωπό του. Ωραίος είναι. Εδώ οι κεραίες περιστρέφονται και άμα θέλουμε τις αφαιρούμε κιόλας. Επίσης το κεφάλι περιστρέφεται, κινείται λίγο πάνω κάτω, τα χέρια περιστρέφονται πλήρως, έρχονται πάνω ως εδώ, έχουμε περιστροφή από εδώ τον αγκώνα, έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στον αγκώνα, βλέπετε το χέρι έρχεται τελείως προς τα πάνω. Δεν έχουμε περιστροφή στη γροθιά, αλλά η γροθιά έρχεται προς τα μέσα λόγω της μεταμόρφωσης. Έχουμε περιστροφή από τον καβάλο. Το πόδι έρχεται μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ, πλάγια. Έχουμε περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς. Έχουμε 90 μοίρες λύγισμα στο γόνατο. Δεν έχουμε περιστροφή στο πόδι. Το πόδι δεν κουνιέται πάνω κάτω, αλλά έχουμε τέλειο σπάσιμο αστραγάλου.
Θα ήθελα λίγο καλύτερη άρθρωση εδώ πέρα στα πόδια, αλλά δεν πειράζει. Να σας φέρω μέσα και ένα Micromaster να το δείτε πως είναι δίπλα, σαν σύγκριση μεγέθους, και να φέρω μέσα και τον Titan's Return Trigger Happy. Είναι Headmaster αυτός. Θα βάλουμε λίγο εδώ το κεφάλι του. Επίσης μια Deluxe Class φιγούρα, βλέπετε διαφορά μεγέθους, και να δούμε λίγο και τα Headmasters τους. Τα βγάλουμε λίγο, θα δούμε λίγο τις λεπτομέρειες από κοντά. Αυτός εδώ πέρα είναι, δεν ξέρω παιδιά αν φαίνεται στην κάμερα, αλλά είναι όμορφα βαμμένο το πρόσωπο. Αν θυμάμαι καλά, στους Scorponok το Headmaster δεν ήταν βαμμένο το πρόσωπο, και φυσικά έχει την κλασική άρθρωση, τα χέρια κουνιούνται πάνω κάτω, το κεφάλι στρίβει αριστερά και δεξιά, τα πόδια είναι ενωμένα και κουνιούνται πάνω και λίγο προς τα πίσω και λυγίζουν εδώ στα γόνατα. Τον βλέπετε και δίπλα στο κεφάλι του Trigger Happy εδώ, και να φέρω και ένα Micromaster να δείτε τη διαφορά μεγέθους και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στο Titan Class Kingdom Arc. Βλέπετε τη διαφορά μεγέθους, θηρία και τα δύο, πάντως δείχνουν πολύ ωραία μαζί. Και εδώ βλέπουμε το Zarak επάνω στη βάση του. Έχουμε πάλι εδώ πέρα και τον Trigger Happy και ένα Micromaster. Ένα άλλο Micromaster να κατεβαίνει αυτήν εδώ πέρα τη ράμπα, και ένα άλλο Micromaster να κατεβαίνει εκείνη τη ράμπα. Γενικά μπορείτε να την γεμίσετε τη βάση με πολλά Micromaster. Ωραία φαίνονται παιδιά. Εντάξει, δεν είναι άσχημη βάση. Λοιπόν, πάμε τώρα πίσω στη ρομπότ μορφή.
Από μένα και τον Στέφανο, να έχετε μια όμορφη ημέρα. Γεια χαρά.